Θεσσαλονίκης FM 100,6. Ακούς τη φωνή σου. Καλημέρα. Για σήμερα στα μικρόφωνά σας είναι η Γεωργία Τσούπρα και ο Βαγγέλης Κοκοτζής στο The Darling Show με υπέροχες μουσικές στην επιλογή σας. Και τι άλλο? Να πούμε ότι είμαστε η εκπομπή των εθελοντών της ομάδας Θεσσαλονίκη 2012 του Δήμου Θεσσαλονίκης. Θα σας κρατήσουμε συντροφιά. Θα έχουμε ενδιαφέροντα θέματα και πάλι. Θα έχουμε τη γίτσα το λαγωνικό μας για μια φορά με tweets και νέα από τα social media. Και πολύ ωραία συνέντευξη. Πες μας. Ναι, θα έχουμε καλεσμένη την Μπέτη Σεμακούλα από το Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης και θα ακούσετε ό,τι πιο νέο κυκλοφορεί στην πόλη.
δύσκολο να ξυπνήσουμε και εμείς είμαστε αγουροξυπνημένοι ακόμα. Φαντάζομαι και εσείς που μας ακούτε είστε ασμουριτάκι έτσι. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, θα κάνουμε για ακόμη μια φορά, όπως και την προηγούμενη φορά, μια επισκόπηση των δράσεων του τι έχουμε κάνει σαν ομάδα την προηγούμενη εβδομάδα. Έτσι λοιπόν, πολύ πιθανόν αν περάσατε την προηγούμενη Κυριακή από την Μητροπόλεως, από τη στάση Μητρόπολη, θα είδατε για ακόμη μια φορά 10-15 τρελούς να είναι να είναι κρεμασμένοι από την στάση, όπου κάναμε το δεύτερο stencil, τοποθετήσαμε το δεύτερο stencil με θέμα τον ελληνικό κινηματογράφο. Με τη θεϊκή ατάκα. Για πες. Αυτή μέχρι και ποδήλατο θα σε βάλει να αγοράσεις. Έτσι, για να μπαίνει στο νόημα σιγά σιγά. Έτσι, ναι. Και είναι ο Βογιατζής, είναι η γνωστή ατάκα του από τον ελληνικό κινηματογράφο, την οποία την έχουμε παραλλάξει για να είναι στα πλαίσια του αστικού κώδικα. Οπότε αν βρεθείτε εκεί κοντά, σηκώστε το κεφάλι σας όταν περιμένετε το αστικό πάνω στη στάση και κάτι θα δείτε. Και χαιρετίστε το Βογιατζή, ο οποίος έχει κάτι να σας πει. Και επίσης τα παιδιά, η ίδια η ομάδα, εμείς βρεθήκαμε στην τελευταία στάση, αισίως. Τελειώσαμε το βάψιμο των στάσεων. Το βάψιμο των στάσεων. Στην οδό Λαγκαδά, στη στάση Πλατεία Δημοκρατίας, όπου πάλι μαζευτήκαν πολλά παιδιά που βάψανε την τελευταία στάση. Έγινε ο χαμός να το γιορτάσουμε. Ακριβώς. Και πώς το γιορτάσανε, δηλαδή αυτό είναι το πιο ωραίο, το ότι το γιορτάσαμε αξιοπρεπέστατα με σαμπάνια. Όπως τα έπρεπε, όλοι οι εθελοντές με σαμπάνια, γλυκά. Ωραία. Ευτυχώς μας βοήθησε ο καιρός. Μας βοήθησε, εντάξει. Ήλιο δεν είχε, αλλά τουλάχιστον δεν έβρεχε κιόλας. Οπότε, το σημαντικό. Τουλάχιστον θα μπορούσε να πεις ότι δεν μας τα χάλασε, δεν μας τα έκανε μουσκεμα ο καιρός. Οπότε τώρα έχουμε για την άλλη εβδομάδα ακόμη να φτιάξουμε τα υπόλοιπα stencil με θέμα τον κινηματογράφο. Ναι, είναι και αυτό. Αλλά και τα φυτάκια, τα περιβόητα ανθρωπάκια, αυτά τα χρωματιστά. Αυτά που κάνουν τη ζωή μας δύσκολη και ομορφότερη του κόσμου φυσικά. Και επίσης έχουμε για ακόμη μια φορά να σας τονίσουμε το ότι σε πολύ λίγο καιρό πλέον έρχεται επιτέλους τον Ιούνιο το Green Party, και γι' αυτό το λόγο θα θέλαμε τις συμμετοχές σας. Για να δηλώσετε συμμετοχή ως εθελοντές χρειαζόμαστε το όνομα, το τηλέφωνο και ένα email σας. Τα στέλνετε όλα αυτά στο email alpha.velu με double L @thessaloniki.gr με θέμα εθελοντής Green Party. Και σας περιμένουμε όλους με ιδέες, οτιδήποτε έχετε σκεφτεί. Και μιας και είχαμε και χθες την ολομέλειά μας την Τετάρτη, κάθε Τετάρτη στις 7.30 ώρα στο Δημαρχείο. Όποιος θέλει φυσικά μπορεί να έρθει, να ενσωματωθεί στην ομάδα, να πει τις ιδέες του, να μας προτείνει πράγματα. Μπορούμε φυσικά, αυτό ακριβώς, την επόμενη Τετάρτη να είστε όλοι εκεί πέρα, να όποιος θέλει τέλος πάντων να συμμετέχει για να μας γνωρίσει, να γνωρίσει τα παιδιά την που ομάδα. Την ομάδα, ακριβώς. Και θα γίνει πράξη οι ιδέες του. Ας έρθει λοιπόν. Ακριβώς, πολύ ωραία. Looked at me and my pink bikini, writing with the left hand in my diary.
Μάλλον έχουμε πάθει όλοι σήμερα όλα κατρέμα, όπως έλεγε πριν και η Γεωργία. Έχουμε λαχανιάσει για να έρθουμε, ναι, ακριβώς. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας την καλεσμένη μας για ακόμη μια φορά. Έχουμε καλεσμένο στην εκπομπή. Έχουμε κοντά μας την Μπέτη Σεμακούλα από το Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης. Είναι πολύ μεγάλη μας χαρά και πολύ μεγάλη στιγμή, γιατί ήταν, νομίζω, και για τους δύο ο πρώτος άνθρωπος που ήρθαμε σε επαφή όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε κάτι εθελοντικό. Ναι. Ναι. Ήταν η καλύτερη πρώτη επαφή με τον εθελοντισμό, πιστεύω. Καλημέρα, Μπέτη. Καλημέρα. Χαιρόμαστε πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Νομίζω για μένα είναι μεγαλύτερη χαρά, γιατί σας γνώρισα και τους δύο σε αυτό το πλαίσιο, το εθελοντικό, και νιώθω πολύ οικία σήμερα. Να, τόσοι δά ήμασταν, μωρέ. Είμαστε αλήθεια. Λοιπόν, η Μπέτη έχει κάνει πάρα πολλά. Αλλά καλύτερα να μην τα πω εγώ, να μας τα πει η ίδια η Μπέτη, η οποία είναι και η ίδια εθελόντρια. Νομίζω είναι ακόμη και τώρα εθελόντρια. Ναι. Συνεχίζει. Εθελοντεύει. Λοιπόν, γι' αυτό καλύτερα να μας τα πει η ίδια. Γι' αυτό. Πες μας, Μπέτη, τι είναι εθελοντισμός για σένα? Είσαι εθελόντρια, πού είσαι εθελόντρια, και πες μας μερικά πράγματα για τον εθελοντισμό. Εθελοντισμός για μένα είναι η ελάχιστη αναγκαία προσωπική συμβολή του καθενός προς το κοινό καλό. Ακούγεται πολύ γενικό, αλλά μόνο έτσι μπορώ να το οριοθετήσω. Είναι το ελάχιστο που μπορεί να κάνει ο καθένας μας για να βελτιώσει και το σήμερα και το αύριο. Και εσύ ως εθελόντρια, για πες μας λίγα πραγματάκια, γιατί ξέρω μερικά, αλλά θα ήταν καλύτερα να μας τα πεις εσύ ίδια. Είναι αρκετά συγκινητικά ορισμένα από αυτά. Ασχολούμαι με τον εθελοντισμό περίπου 17 χρόνια. Ως εθελόντρια εγώ έχω κάνει
περίπου 25 αποστολές σε διάφορες χώρες του κόσμου, με διαφορετικό πάντα αντικείμενο, και παράλληλα τα τελευταία περίπου 10 χρόνια κάνω ανάπτυξη δικτύων εθελοντισμού, είτε στο εξωτερικό είτε στην χώρα μας. Αυτό είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον. Δεν το ήξερα το τελευταίο. Ναι. Και όταν λες αποστολές ανθρωπιστικής βοήθειας. Ναι, κυρίως ανθρωπιστικές. Αλλά όχι σαν τις αμερικάνικες ανθρωπιστικές βοήθειες που ξεκινάμε με τρόφιμα και τελειώνουμε με βόμβες. Όχι, καμία σχέση. Επιλέγω τα τελευταία χρόνια να συνεργάζομαι κυρίως με ντόπιους και όχι με πολύ μεγάλους οργανισμούς. Αυτή είναι προσωπική μου θέση. Έχοντας δει πώς δουλεύει το δίκτυο εθελοντισμού παγκόσμια, έχω περισσότερη εμπιστοσύνη στην συνεργασία μου με ντόπιους, οι οποίοι γνωρίζουν πολύ καλύτερα τις ανάγκες του τόπου τους και μας κατευθύνουν καλύτερα στο project που αναλαμβάνουμε κάθε φορά. Πολύ ωραία. Και γιατί εθελοντικά, γιατί να ξεκινήσει κάποιος να εργαστεί εθελοντικά τη στιγμή που οι περισσότεροι νέοι αυτή τη στιγμή έχουν πάρα πολλά προσόντα, αρκετά πτυχία, σίγουρα πολύ δύσκολο να βρουν δουλειά, αλλά γιατί να ξεκινήσει κάποιος να εργάζεται εθελοντικά? Η ερώτησή μου είναι γιατί όχι. Γιατί να μην εργάζεται κάποιος εθελοντικά? Ο εθελοντισμός δεν έχει να κάνει με τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Δυστυχώς στην Ελλάδα είμαστε λίγο πίσω σε σχέση με τα εθελοντικά πράγματα. Στο εξωτερικό είναι πιο διαδεδομένη και πιο ευρεία η έννοια του εθελοντισμού. Έχω γνωρίσει στη ζωή μου ανθρώπους οι οποίοι είναι καταξιωμένοι στο χώρο τους, στο επάγγελμά τους και παράλληλα είναι εθελοντές σε διάφορες άλλες δράσεις. Δεν νομίζω ότι το να είσαι γιατρός αναιρεί το να μπορείς να γίνεις εθελοντής. Και ως προς τα προσόντα, ίσα ίσα και από τη θέση του συντονιστή δικτύων εθελοντισμού τόσα χρόνια, βλέπω ότι αυτό που χρειαζόμαστε είναι άνθρωποι με προσόντα. Ναι, και αυτό που λες πρέπει να είναι ιδιαίτερα δύσκολο, γιατί το να συντονίζεις εθελοντές είναι ήδη από μόνο του αρκετά δύσκολο, το να μπορείς να συντονίζεις ανθρώπους, ανθρώπινο δυναμικό, πόσο μάλλον εθελοντές οι οποίοι ξέρεις ότι δεν πληρώνονται, δεν έχουν κάποια απολαβή. Οπότε φαντάζομαι πως είναι κατά κάτι ακόμη πιο δύσκολο από το να συντονίζεις απλά ανθρώπους, σωστά? Ναι, ούτως ή άλλως, ναι, όπως το είπες, η διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού είναι από μόνη της δύσκολη. Ακριβώς επειδή έχεις να κάνεις με διαφορετικούς ανθρώπους, διαφορετικές προσωπικότητες, χρειάζεται χρόνος. Πρέπει να επενδύσεις χρόνο για να δεις τις ιδιαιτερότητές τους, τα δυνατά τους σημεία, τα αδύναμα τους σημεία. Τώρα ως προς το συντονισμό εθελοντών, ναι, σίγουρα έχει παραπάνω δυσκολία. Θέλει περισσότερη υπομονή. Δεν είναι κάτι εύκολο, σίγουρα δεν είναι κάτι εύκολο και βέβαια πάντα έχει να κάνει και με τα μεγέθη. Έτσι, είναι διαφορετικό να συντονίζεις 5 ανθρώπους, 15 και διαφορετικό να συντονίζεις 1005. Σωστά. Τώρα, κάτι τελευταίο πριν πάμε σε τραγουδάκι. Θυμάμαι κάποτε μου είχες πει ότι καλός είναι ο εθελοντισμός και θα σε βοηθήσει πολύ στο εξωτερικό. Και κολλάω πάνω σε αυτό γιατί μας έλεγες πριν το ότι είναι παρεξηγημένος ο εθελοντισμός στην Ελλάδα. Ποιο είναι το αντίκτυπο του εθελοντισμού σε επαγγελματικό επίπεδο? Δηλαδή κάποιος τι μπορεί να βάλει, πόσο θετικά μπορεί να επηρεάσει το βιογραφικό του έχοντας δουλέψει ως εθελοντής? Εντάξει, τόσο στην Ελλάδα αλλά όσο και στο εξωτερικό, γιατί είναι πολλοί αυτοί που θέλουν να φύγουν στο εξωτερικό. Είπα και πριν ότι στο εξωτερικό λειτουργεί λίγο διαφορετικά το σύστημα. Επειδή έχω ζήσει και αρκετά στο εξωτερικό, βλέπω ότι εκεί οι εργοδότες εκτιμούν σε μεγάλο βαθμό την εθελοντική προσφορά. Είναι ένα συν σίγουρα στο βιογραφικό κάποιου και μάλιστα μπορεί κάποιος να βρει και εργασία ακριβώς επειδή ήταν εθελοντής σε κάποιον οργανισμό, σε κάποια εταιρεία και έχει μια παραπάνω εμπειρία, εξοικείωση να το πω, με κάποιο αντικείμενο. Αν και είμαστε πίσω εδώ σε σχέση με τα πράγματα του εθελοντισμού, βλέπω ότι κάνουμε κάποιες κινήσεις δειλά-δειλά ως προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή και εδώ πλέον μετράει η εθελοντική απασχόληση και νομίζω ότι ένας εργοδότης θα προτιμούσε κάποιον ο οποίος έχει έρθει σε επαφή με κάποιο αντικείμενο έστω και εθελοντικά από κάποιον άλλο ο οποίος είναι εντελώς άπειρος. Πολύ ωραία. Μάλιστα.
Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης. Μια μεγάλη διοργάνωση στην πόλη και με μεγάλο κομμάτι στο θέμα του εθελοντισμού. Πες μας λίγα πράγματα. Υπάρχει μεγάλη προσέλευση εθελοντών? Τι γίνεται? Το πρόγραμμα εθελοντισμού του φεστιβάλ ξεκίνησε πριν σίγουρα μια δεκαετία, αλλά τα τελευταία χρόνια σημειώνει πολύ μεγάλη αύξηση. Δεχόμαστε περίπου από 2 μέχρι 3.000 αιτήσεις στην κάθε διοργάνωση. Ένας πολύ μεγάλος αριθμός αιτήσεων και πολύ δύσκολος προς τη διαχείριση, δεδομένου ότι πρέπει να γίνει συμφώνηση μετά και συνήθως απασχολούμε περίπου 200 ανθρώπους, 200 με 250 ανθρώπους. Μάλιστα. Τι αποκομίζει? Sorry που σε διακόπτω, αλλά πρέπει να είναι πάρα πολύ δύσκολο να απορρίψεις. Γιατί πόσα άτομα θα πάρει το φεστιβάλ στο τέλος, πόσους εθελοντές παίρνει περίπου, απασχολεί? Αυτό έχει να κάνει με τις ανάγκες της εκάστοτε διοργάνωσης. Έχει τύχει να συντονίσω σε φεστιβάλ 600 ανθρώπους και έχει τύχει να συντονίσω και 200. Θα έλεγα ότι συνήθως έχουμε τη δυνατότητα να απορροφήσουμε ανάμεσα σε 200-250 ανθρώπους. Χοντρικά, δηλαδή γύρω στα 1500 άτομα πρέπει να τα απορρίψεις κατά και παραπάνω. Τρόπο. Πρέπει να είναι πολύ δύσκολο αυτό. Είναι δύσκολο, αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Νομίζω, Βαγγέλη, σου το έλεγα και την προηγούμενη φορά, ότι ακόμη κι αν από τις 3.000 αιτήσεις είχα τη δυνατότητα να απασχολήσω 2.000 άτομα, που θα ήταν ένας πολύ μεγάλος αριθμός, πάλι θα απέρριπτα τους 1.000. Δηλαδή, σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να απορρίψω κάποιους. Οπότε, είτε είναι ένας είτε είναι 1.000, η απόρριψη είναι δεδομένη. Όπως και να έχει, και οι 200 που μας είπες είναι μεγάλα νούμερα για να συντονίσεις ένα τέτοιο αριθμό. Ωραία. Τι αποκομίζει κάποιος με το να είναι εθελοντής στο φεστιβάλ κινηματογράφου? Νομίζω ότι το μεγαλύτερο συν είναι η εμπειρία. Είναι λίγο παρεξηγημένο τα τελευταία χρόνια. Πολλοί έτσι κρυφογελάνε μεταξύ τους και θεωρούν ότι το μεγαλύτερο κίνητρο είναι να έρθουν να δουν ταινίες και γι' αυτό και υποβάλλουν και την αίτηση συμμετοχής. Δεν είναι κακό το να είναι το κίνητρο αυτό. Άλλωστε, αυτό κάνουμε στο φεστιβάλ. Προωθούμε τον κινηματογράφο. Οπότε, ακόμη και το να είναι κίνητρο το να έρθουν να δουν ταινίες, σε καμία περίπτωση δεν είναι κακό. Τώρα, νομίζω η εμπειρία είναι πολύ δυνατή. Είναι 10 μέρες πολύ γεμάτες, έντονες. Έχει κάποιος την δυνατότητα να δει πώς διοργανώνεται το φεστιβάλ εκ των έσω. Θα έλεγα ότι το μεγαλύτερο, ναι, αυτό είναι η εμπειρία που αποκομίζει. Πολλοί έχουν συνδέσει γενικότερα στην πόλη κυκλοφορία αυτό ότι φεστιβάλ κινηματογράφου ίσον πολλοί εθελοντές, μεγάλη χαρά στην πόλη, όλο αυτό το κλίμα. Επέλεξες όμως να ασχοληθείς σε μια μεγάλη τέτοια διοργάνωση με το τμήμα του εθελοντισμού αποκλειστικά. Γιατί το έκανες αυτό? Καταρχήν να πω ότι δεν ασχολούμαι αποκλειστικά με το τμήμα του εθελοντισμού, ασχολούμαι και με άλλα πράγματα. Αυτό μπορώ να το προσυπογράψω. Επίσης δεν επέλεξα το πρόγραμμα εθελοντισμού, ήταν κάτι που μου ανέθεσε η διοίκηση του φεστιβάλ και πραγματικά είμαι ευγνώμων γι' αυτό, γιατί θεωρώ ότι είναι εκείνη η περίπτωση που λες ότι είναι ο σωστός άνθρωπος στη σωστή θέση. Δηλαδή είναι κάτι που το έχω κάνει πάρα πολλά χρόνια και είναι κάτι που κυρίως το αγαπώ και νομίζω ότι αν αγαπάς κάτι μπορείς να το κάνεις πάρα πολύ καλά. Βέβαια υπάρχουν πάντα περιθώρια εξέλιξης. Νομίζω όμως ότι πάμε πολύ καλά σε σχέση με το πρόγραμμα εθελοντισμού. Ωραία, το καλύτερο που ακούσαμε. Πολύ ωραία. Outside, and the gap between cracked thunder
ότι έχεις ασχοληθεί με πολλά τμήματα του εθελοντισμού γενικότερα. Περιέγραψέ μας την πιο έντονη συναισθηματικά εμπειρία σου ως εθελόντρια. Ποια ήταν? Και κυρίως πού? Κυρίως πού, ναι. Δύσκολο με το αποτέλεσμα. Δύσκολη ερώτηση. Δύσκολο να διαλέξεις μία. Δεν ξέρω τι να πρωτοθυμηθώ, ναι. Το πρώτο που περνάει από το μυαλό σου, ας πούμε. Ή το πρώτο που θα ήθελες να διαγράψεις από το μυαλό σου. Νομίζω σε ένα ορφανοτροφείο στην Ουκρανία σε παιδιά με τερατογέννηση από το Τσέρνομπιλ. Εκεί στριμώχτηκα περισσότερο συναισθηματικά και επίσης στην Τανζανία με ένα πιτσιρικά, ένα ορφανό που μας ακολουθούσε για ώρες ζητώντας λίγη προσοχή και στη συνέχεια λίγο φαγητό, ο οποίος την επόμενη μέρα πέθανε. Νομίζω αυτά είναι τα δύο ίσως πιο συνταρακτικά, έτσι, που ένιωσα πιο άβολα συναισθηματικά. Νιώθω κι εγώ άβολα που δεν τα βίωσα. Πραγματικά. Και τώρα θα θέλαμε επίσης να μας περιγράψεις μια έντονη συναισθηματικά εμπειρία ως εργαζόμενη στο κομμάτι του εθελοντισμού. Νομίζω μια άβολη στιγμή, έτσι θα το έθετα, ως άβολη στιγμή περισσότερο, είναι εκείνοι που έρχονται εθελοντές στο γραφείο μου και πάρα πολύ λυπημένα και στεναχωρεμένα μου λένε ότι έχουν κάνει αίτηση 5 συνεχόμενα χρόνια και δεν τους έχω επιλέξει ποτέ. Ίσως αυτή να είναι έτσι πιο άβολη στιγμή, γιατί πρέπει να τους εξηγήσω ότι δεν είναι κάτι προσωπικό και ότι είναι πολύ μεγάλος όγκος των αιτήσεων και δεν μπορεί να απορροφηθεί σε καμία περίπτωση. Ίσως αυτό, σε συνδυασμό με κάποια άλλα έτσι πιο πρακτικά θεματάκια, τύπου σε παίρνουν τηλέφωνο 3 η ώρα, 4 η ώρα τη νύχτα, κάτι έχουν πάθει, κάπως πρέπει να τους βοηθήσεις. Αυτό νομίζω. Μάλιστα. Ωραία. Ας κάνουμε ένα διαλυματάκι, γιατί πολύ εθελοντισμό. Πολύ βαρύ έπεσε το. Πολύ ευαίσθητο κλίμα.
something to prepare me for dark days like these. Would have been in a church early every Sunday morning. Now I just can't get off my knees. See, the music's gone, the colors fading. Winter came to steal and bankrupt every single dream. Didn't realize it was always there until it was taken. Guess that's the trouble about me. I close my eyes, hope I get carried away. Lift up my hands, praying that someone will take me. Something's been up with me lately. Keep dreaming about helicopters and parades. I spend my nights looking right up at the sky. I keep my lights on so when they come to see me. Something's been up with me lately. Keep dreaming about helicopters and parades. Weight of nations on my shoulder, keeping my feet on the ground. And the cold was slowly getting colder. This room feels like a lost and found. Shadows grow and paint me pictures. Introduce me to a brand new kind of us. I know I should have never trusted any wizard. He promised me a brand new heart. I close my eyes, hope I get carried away. Lift up my hands, praying that someone will take me. Something's been up with me lately. Keep dreaming about helicopters and parades. I spend my nights looking right up at the sky. I keep my lights on so when they come to see me. Something's been up with me lately. Keep dreaming about helicopters and parades. Live life for the moment. My life ain't promised in the morning. As a child I felt hopeless, but the pain goes deeper than the ocean. I'd look to the sky for a potion that could wash away the pain of a soldier. I'm trying to put change into motion, but these dark grey days get colder, and these dark grey days ain't over. So I pray but I can't stay sober, and I can't blame no one, but my heart beats still loud, and I can't sleep sometimes. Every time I dream about the sunshine and take up, I wake up, same place up, just case up. Go! I close my eyes, hope I get carried away. Lift up my hands, praying that someone will take me. Something's been up with me lately. Keep dreaming about helicopters and parades. I spend my nights looking right up at the sky. I keep my lights on so when they come to see me. Something's been up with me lately. Keep dreaming about helicopters and parades. Και περνάμε στην διάσημη πλέον στήλη Στήλη, μας. ναι. Τι είδε, τι άκουσε και τι μύρισε η Γίτσα. Και κυρίως χαροπά, έτσι. Χαροπά, ναι, πάντα. Λοιπόν, αυτή τη βδομάδα το κυρίως θέμα συζήτησης ήταν φυσικά Τι άλλο, τα τα Όσκαρ. όσα. Κόκκινα χαλιά, τα πάντα, Χρυσά γαλματίδια, πτώσεις. πολλές. Τι έγινε στον κόσμο του Twitter, διάβαζα προχθές κάτι αστεία αντιτιβίσματα, δεν υπήρχαν. Έχω ένα εδώ ενδεικτικό. Η Δέσποινα Μοιραράκη λέει δεν βλέπει όλη την τελετή των Όσκαρς, μόνο το κόκκινο χαλί. Γιατί άραγε. Ειδικά μα είναι μπουχάρα. Ειδικά, ναι. Το πουλάει κιόλας άμα φυλάει. Μπορδοροδοκόκκινα και έτσι. Ωραία. Να πούμε ότι η προβολή των Όσκαρς έγινε Σε live αναμετάδοση σε live από το αναμετάδοση. Olympion και από το Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης.
Οπότε είχαμε και εκεί κόκκινο χαλί με πολλούς διάσημους. Πολλούς διάσημους, ναι, ακριβώς. Μεταξύ των οποίων ήταν και ο Αντίνος Αλμπάνης. Ναι. Και η κυρία Τσαλίκη. Μάλιστα, και είχαμε πολλά τιτιβίσματα και από αυτούς. Μαθαίναμε τι γινόταν μέσα στο Ολύμπιον. Θα μπορούσα να πω ότι ο Αλμπάνης μάλλον τρολάρει στο Twitter. Τρολάρει. Το έχει πολύ. Ωραία, λοιπόν. Και μάλιστα αυτή τη βδομάδα ξεκίνησε μια μεγάλη διοργάνωση. Ένα μεγάλο συνέδριο. Συνέδριο, ναι. Που είχαμε παρόμοια συνέντευξη την προηγούμενη φορά. Ο λόγος γίνεται για το TED 2013. Το οποίο γίνεται για τελευταία χρονιά φέτος στο Σαν Φρανσίσκο, γιατί θα πάρει τα μπογαλάκια του και θα φύγει. Θα ανέβει λίγο πιο πάνω στον Καναδά. Μάλιστα. Απίθανοι ομιλητές, το κλίμα όλο που επικρατεί εκεί πέρα. Μάλιστα ακούστηκαν πολύ ωραίες εκφράσεις κατά τη διάρκεια. Τα γνωστά quotes τα οποία ανεβάζει κάθε φορά το TED. Ένα που σημείωσα αναφέρει, λέει, η εξυπνάδα είναι απλά ετοιμότητα για γνώση, δεν αρκεί. Και το έχει πει ο Φρίμαν Ραμπόουσκι. Και ένα άλλο από τον Μπόνο. Το γνωστό Μπόνο του YouTube. Όχι, μην απορείτε, είναι ο Μπόνο, ο οποίος είναι ομιλητής φέτος στο TED 2013. Που αναφέρει αν η διαφθορά είναι αρρώστια, τότε υπάρχει εμβόλιο και λέγεται διαφάνεια. Κερδίζουμε όταν γινόμαστε ένα, γιατί η δύναμη των ανθρώπων είναι πάντα πιο ισχυρή από τους ανθρώπους με δύναμη. Τρομερό και πολύ επίκαιρο, ειδικά για εμάς εδώ πέρα στην Ελλάδα, είναι πάρα πολύ επίκαιρο. Και υπάρχει και μια τελευταία είδηση που σημείωσα, ότι κάνει τον γύρο του διαδικτύου. Ο λόγος γίνεται για τον κύριο Σιαμανίδη Γιώργο. Αυτός ο κύριος είναι 92χρονος κάτοικος Θεσσαλονίκης, ο οποίος κάθε μέρα εφοδιάζει τη γειτονιά του. Το παρκάκι κάτω από το σπίτι του, απέναντι από το Μακεδονία Παλάς, έχει φυτέψει φλαμουριές, γιατί όπως λέει είναι ένα πολύ ευγενικό φυτό το οποίο ευωδιάζει την περιοχή. Το θεωρεί είναι από τα πιο ευγενικά δέντρα του κόσμου. Και ναι, γενικότερα φροντίζει το παρκάκι σε καθημερινή βάση. Και 92 χρονών με το καροτσάκι του καθημερινά παίρνει τα μπουκαλάκια του, τα κατεβάζει και ποτίζει ένα-ένα τα δεντράκια με μπουκάλια. Μπουκάλια νερού. Πολύ ενδιαφέρον και μάλιστα μπορεί να γίνει και παράδειγμα για όλους εμάς. Βασικά θα πρέπει να γίνει παράδειγμα για όλους εμάς. Ο καθένας από ένα δεντράκι αν φροντίζει. Και φυσικά θα πρέπει να τον αναφέρουν τόσοι και άλλοι τόσοι τον κύριο, γιατί είναι 92 χρονών, δεν το κάνουν και πολύ. Είναι παράδειγμα προς μίμηση. Παράδειγμα προς μίμηση. Και την είδηση φυσικά τη βρήκαμε από τον Γιάννη το Βανίδη. Ναι, πρέπει να το αναφέρουμε. Αυτά λοιπόν τα νέα του διαδικτύου για σήμερα. Συνεχίζουμε με τραγούδι. But when I trip on my feet, look at the ground.